μια ακόμη φορά το θερμό σας χειροκρότημα πραγματικά τους αξίζει. Έπρεπε να δεις που καθόντως στο ένα πόδι πάνω στο ένα. Και πιες μια πτυχία έτσι. Μένως θα παρακολουθήσετε τον γύρο του θανάτου με αγωνιστικό αυτοκίνητο φόρμουλα. Για το ξεκίνημά του το θερμό σας χειροκρότημα. Γιώργος Μερώτης, αρχηγός και δάσκαλος στα ακροβατικές μας ατραξιών. Για μια ακόμη φορά το θερμό σας χειροκρότημα του αξίζει. Γιώργος Μερώτης, αρχηγός και δάσκαλος της ακροβατικής μας ατραξιών.